χαρά σε όλους. Ένα διαφορετικό βίντεο σήμερα από αυτά που ανεβάζουμε συνήθως στο κανάλι. Βρισκόμαστε στην Πεντέλη, λίγο πάνω από την πλατεία της παλιάς Πεντέλης, στο δρόμο προς Νέα Μάκρη. Ο σκοπός του σημερινού βίντεο, εντάξει, είναι λίγο καταθλιπτικός, όπως θα το γράφω και στον τίτλο. Ήθελα να αποτυπώσω την καταστροφή που έχει γίνει μετά τις τελευταίες φωτιές κατά μήκος όλης της διαδρομής προς Νέα Μάκρη και Διόνυσο, έτσι, και συνεπώς σε όλο το βουνό της Πεντέλης. Πολλοί από εσάς φαντάζομαι ακόμα βρίσκεστε διακοπές και ζείτε στην άγνοια, αλλά ξέρω ότι πάρα πολλοί μοτοσυκλετιστές έχουν αγαπήσει αυτή τη διαδρομή, γιατί είναι μία από τις πιο κοντινές διαδρομές στην Αθήνα που μπορεί να κάνει κάποιος και να ευχαριστηθεί λίγο οδήγηση, έστω για 10 λεπτά, να πιει ένα καφεδάκι με τα φιλαράκια του στην Νέα Μάκρη, στο Διόνυσο κτλ. Προσωπικά έχω ανεβάσει και στο κανάλι ένα-δύο βίντεο που κάνω αυτή τη διαδρομή με τη μηχανή. Ήταν μία από τις αγαπημένες μου κυριακάτικες γρήγορες εξορμήσεις. Έτσι λοιπόν έκανα αυτή τη βόλτα, όχι για τη χαρά της οδήγησης σήμερα, απλά για να αποτυπώσω πραγματικά την τεράστια καταστροφή, αν μπορεί να το πει κάποιος καταστροφή και όχι έγκλημα, αυτό που έχει γίνει σε αυτό το βουνό. Όπως θα δείτε και εσείς σε λίγο, δεν έχει μείνει πραγματικά τίποτα, ούτε δέντρο ούτε ζώο. Είναι μόνο θλίψη και απογοήτευση, μπορεί κάποιος να πει, την εικόνα που κυριαρχεί στο βουνό. Και κρατήστε στο μυαλό σας ότι δεν περνάει και η οσμή, έτσι. Δηλαδή, αν έρθετε από εδώ μία βόλτα, που δεν ξέρω ποιοι λόγοι έχουν μείνει να έρθει κάποιος, αλλά αν περάσετε θα δείτε ότι μαζί με τη μυρωδιά και όλο το καμένο είναι πραγματικά μία απογοήτευση. Θεώρησα ότι πρέπει να κάνει κάποια βίντεο, δεν πρέπει να ξεχαστεί, όπως όλες οι άλλες τραγωδίες, έτσι, μετά από 2 εβδομάδες τα ξεχνάμε και συνεχίζουμε. Να πάρουμε λίγο το χρόνο να αναλογιστούμε γιατί συνέβη αυτό. Αν και δεν είναι σκοπός του καναλιού, δεν υπάρχει χώρο σε αυτό το κανάλι, σε αυτό το βίντεο για συζήτηση για το ποιος στέει. Ωστόσο είναι μια σημαντική συζήτηση, νομίζω πρέπει να γίνει. Προσωπικά θα σας πω μόνο την άποψή μου, η οποία πολύ γρήγορα, για το ποιος στέει, και νομίζω ότι λίγο πολύ, σε μεγαλύτερο βαθμό άλλοι, σε πολύ μικρότερο βαθμό άλλοι, αλλά λίγο πολύ όλοι βάλαμε το χεράκι μας, όλοι φταίμε. Και τι εννοώ, για να μην παρεξηγηθώ. Ποιοι φταίνε, οι διεφθαρμένοι πολιτικοί μας, σίγουρα. Οι δημοσιογράφοι, οι πουλημένοι δημοσιογράφοι που τους καλύπτουν κάθε αρχή σεζόν, ανακοινώνουν και επενούν όλες τις αρχές ότι είναι σε ετοιμότητα να συνδράμουν και να σβήσουν τις φωτιές και ότι αυτή τη σεζόν είμαστε προετοιμασμένοι και φυσικά καμία ουσιαστική δημοσιογραφία, καμία έρευνα, κανένα στοιχείο πίσω από αυτά, καμία υπόδειξη κενών που μπορεί να έχει το κράτος. Οι ακατάλληλοι αρμόδιοι, οι ΔΕΗ που βάζει οι μετασχηματιστές κάθε 1-2 εβδομάδες βάζουν κάπου φωτιά. Όλοι μπορούμε να πούμε, να κατηγορήσουμε. Από εκεί και πέρα όμως, ήθελα να πω, γιατί λέω ότι όλοι μας θέμε, κάνοντας τη βόλτα, και θα το δείτε κι εσείς με κάποιες φωτογραφίες που θα βάλω, παρατήρηστε το μόνο πράσινο που έχει μείνει στο βουνό είναι τα πεταμένα μπουκάλια από Fisher και Heineken και Carlsberg στην άκρη του δρόμου. Και μάλιστα είναι τόσα πολλά που συνειδητοποίησα ότι από εκεί ξεκινάει και από εκεί φαίνεται ο σεβασμός που δείχνουμε στη φύση και στο βουνό όλοι εμείς οι άνθρωποι. Έτσι. Σίγουρα δεν το έχω πετάξει εγώ, σίγουρα δεν το έχετε πετάξει οι περισσότεροι από εσάς. Ωστόσο, ήξερα ότι υπάρχουν μαλάκες εκεί έξω, δεν ήξερα πόσοι μαλάκες υπάρχουν που πίνουν Carlsberg και Fisher μάλλον. Δηλαδή, αν δεν μπορούμε να συντηρήσουμε τη φύση, να τη σεβαστούμε και να μην πετάμε σκουπίδια, δεν μπορούμε να γυρνάμε και να λέμε ότι ξέρεις, εγώ με νοιάζει η φύση. Τέλος πάντων, είναι ένα παραλήρημα που νομίζω με έπιασε βλέποντας αυτό το σκηνικό. Από εκεί και πέρα είμαστε όσοι ψηφίσαμε, είμαστε όσοι δεν ψηφίσαμε. Είμαστε όσοι μείναμε απαθείς και δεν κάναμε τίποτα μετά από μια τραγωδία ή πριν από μια τραγωδία να βοηθήσουμε. Οπότε, έχοντας αυτό στο μυαλό, έτσι, και χωρίς να θέλω προφανώς να αφαιρέσω ευθύνες, γιατί κάπου υπάρχουν ποινικές ευθύνες, κάπου υπάρχουν απλά, ας πούμε, τύψεις και αυτά έχουν τεράστια διαφορά. Χωρίς να θέλω να αφαιρέσω λοιπόν τις ευθύνες από εκεί που αρμόζει να το δώσουμε, απλά λίγο τροφή για σκέψη για το πώς μπορούμε να επηρεάσουμε τους εαυτούς μας στο μέλλον, ίσως τον κύκλο μας, τους φίλους μας, ό,τι μπορεί ο καθένας να επηρεάσει. Αυτά ήθελα να πω σαν πρόλογο σε αυτό το βίντεο, γιατί νομίζω ότι πολλοί όσοι έρθετε από εδώ και είχατε αγαπήσει το βουνό, είτε σαν μοτοσυκλετιστές, είτε σαν ντουράδες, ποδηλάτες, κάνατε hiking,
είτε απλά ερχόσασταν να φάτε στις ταβέρνες κοψίδια. Νομίζω ότι πολλοί έχουν αγαπήσει αυτό το βουνό και θα στεναχωρηθούν όταν επιστρέψουν στην Αθήνα και δουν την εικόνα που επικρατεί. Αυτά από μένα. Δεν θα πω καλή απόλαυση το βίντεο, δεν νομίζω θα το απολαύσει κανένας. Αν έχετε την περιέργεια να δείτε σε τι κατάσταση είναι και δεν μπορείτε να έρθετε, δείτε το βίντεο που ακολουθεί. Είναι περίπου μισή ώρα η διαδρομή. Κάνω τη διαδρομή για Νέα Μάκρη και μετά ανάβαση για Διόνυσο. Πολύ σύντομα κλείνοντας, να πω για τους μοτοσυκλετιστές οι οποίοι ίσως θέλουν να συνεχίσουν να έρχονται, σε τι κατάσταση είναι ο δρόμος. Η άσφαλτος δεν έχει επηρεαστεί πάρα πολύ στο κομμάτι ανομαλιών, δεν έχει πετάξει αμαράκια ιδιαίτερα κτλ. Είναι ακόμα αρκετά καλή. Απλά έχει βγάλει αρκετή στάχτη προφανώς πάνω στο δρόμο, οπότε λίγο προσοχή και ταυτόχρονα υπάρχουν πολλά κομμένα, σπασμένα δέντρα, στήλοι ΔΕΗ, καλώδια που κρέμονται κυριολεκτικά χωρίς να τα στηρίζει τίποτα. Οπότε έξτρα προσοχή. Όλες οι πινακίδες έχουν λιώσει φυσικά, οπότε όσοι δεν ξέρετε τη διαδρομή, μη στηρίζετε στις ταμπέλες για να δείτε αριστερή στροφή, δεξιά στροφή κτλ. Δεν έχει επιβιώσει σχεδόν τίποτα και δεν ελπίζουμε ότι το κράτος θα τα φτιάξει σύντομα. Οπότε αυτά. Στα θετικά στο κομμάτι της ασφάλειας, αν μπορώ να πω έτσι ένα αστείο, ας πούμε, είναι ότι έχει αυξηθεί η ορατότητα. Πλέον δεν υπάρχουν δέντρα να κόψουν την ορατότητα. Οπότε ας πούμε και ένα θετικό κλείνοντας αυτό το βίντεο. Αυτά από μένα. Πάντα όρθιοι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.